Είναι μια προσπάθεια που ξεκινήσαμε σύμφωνα με τις οδηγίες του Υπουργείου Υγείας και βεβαίως και του Γενικού Γραμματέα Πρωτοβάθμιας Φροντίδας Υγείας του κ. Θεμιστοκλός, ο οποίος είναι και μαζί μας σήμερα εδώ, να συνεργαστούμε με την τοπική αυτοδιοίκηση και να εντοπίσουμε ομάδες του πληθυσμού οι οποίες για κάποιο λόγο δεν είχαν εμβολιαστεί μέχρι σήμερα και επιθυμούσαν να κάνουν το εμβόλιο. Στην κατεύθυνση αυτή σήμερα έχουμε οργανώσει εδώ στο Κέντρο Υγείας Μεγαλόπολης έναν καταδρομικό εμβολιασμό. Έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον 65 συμπολίτες μας οι οποίοι θέλουν να εμβολιαστούν και ήδη από το πρωί έρχονται εδώ στο Κέντρο Υγείας και με το εξειδικευμένο επιστημονικό και νοσηλευτικό προσωπικό που διαθέτουμε κάνουμε τους συγκεκριμένους εμβολιασμούς. Εδώ στη ώρα κάνουμε το ρεπορτάζ, πληροφορηθήκαμε ότι υπάρχουν ακόμα 30 άτομα. Θα υπάρξει και δεύτερος γύρος καταδρομικού εμβολιασμού? Το πρόγραμμά μας είναι σε εξέλιξη και σε διάρκεια. Μιλήσαμε και με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο που είναι εδώ στο Κέντρο Υγείας Μεγαλόπολης. Οτιδήποτε μας εκδηλώνεται ως ενδιαφέρον από την πλευρά της τοπικής αυτοδιοίκησης, εμείς έχουμε τη δυνατότητα να τους εμβολιάζουμε. Και γενικότερα, κύριε Καρβέλη, οι εμβολιασμοί στην περιοχή μας, εδώ στην 6η Δυναμική Περιφέρεια, πώς πάνε, τι εικόνα έχουμε? Σχετικά με την υπόλοιπη Ελλάδα, η περιφέρεια Πελοποννήσου βρίσκεται σε ένα αξιόλογο ποσοστό εμβολιασμού και νομίζω ότι θα πάει ακόμα καλύτερα. Η πρώτη εικόνα είναι ότι εδώ και περίπου 10 μέρες έχουμε αναπτύξει σε όλη τη χώρα. Ξεκινήσαμε από την Κρήτη και αυτή τη στιγμή είμαστε αναπτυγμένοι σχεδόν σε όλη τη χώρα, στις απομακρυσμένες περιοχές, με κινητά συνεργεία. Είμαστε στη φάση αυτή που ο επιχειρησιακός σχεδιασμός το επιτρέπει. Έχουμε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Σε συνδυασμό με αυτό εμβολιάζουμε και κατοίκων. Ειδικά στην Κρήτη που έχει υποχωρήσει αρκετά το πρόγραμμα, έχουμε ένα πολύ ικανοποιητικό αριθμό. Με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε. Έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία. Έχουμε ζητήσει τη βοήθεια και την συνδρομή των τοπικών αρχών. Εδώ έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με τον υφυπουργό, τον κύριο Βλάση, που είναι και από την περιοχή, και με τους δημάρχους. Συζητήσαμε με τον αντιδήμαρχο για περαιτέρω βοήθεια από τις δημοτικές αρχές. Σε πολύ ευχάριστη θέση ότι θα μας παρασκευθεί οποιαδήποτε βοήθεια θέλουμε. Και το κυριότερο είναι να μας βοηθήσουν να πείσουμε τον κόσμο, τους πολίτες οι οποίοι δεν έχουν εμβολιαστεί ακόμη, να εμβολιαστούν. Εδώ συγκεκριμένα είδαμε τους εμβολιασμούς. Όπως είπατε και εσείς, εκκρεμούν και άλλοι εμβολιασμοί. Ναι, θα ξαναρθούμε. Ο διοικητής της ΥΠΕ κάνει μια πολύ καλή δουλειά. Και αν χρειαστεί, θα έρθουμε και τρίτη και τέταρτη φορά, έτσι ώστε να καλύψουμε το οποιοδήποτε ενδιαφέρον και να μην αφήσουμε κάποιον πολίτη που θέλει να εμβολιαστεί χωρίς να έχει εμβολιαστεί. Αυτή την περίοδο που βλέπουμε την αύξηση των κρουσμάτων, θέλετε να στείλετε κάποιο μήνυμα στους πολίτες γενικότερα για το τι πρέπει να κάνουν και πρέπει να επισπεύσουν, φαντάζομαι, και τον εμβολιασμό τους? Αυτή τη στιγμή έχουμε διαθέσιμα ραντεβού. Κάποιος είναι πολύ εύκολο να κλείσει το ραντεβού του, μπορεί να βρει ραντεβού την επόμενη μέρα, έτσι όπως είναι το σύστημα αυτή τη στιγμή. Άρα το μήνυμα είναι ένα: εμβολιαστείτε, εμβολιαστείτε, εμβολιαστείτε.